Johnny Depp εναντίον Amber Heard. 6 εβδομάδες, 12 ένορκοι και πάνω από 500 εκατομμύρια views για τη δίκη της δεκαετίας. Ο 58χρονος ηθοποιός έχει μηνύσει την πρώην σύζυγο του Amber Heard για 50 εκατομμύρια δολάρια. Ο λόγος, ένα άρθρο της πρώην σύζυγου του, στο οποίο ισχυρίζεται πως είναι θύμα κακοποίησης. Η 36χρονη ηθοποιός απαιτεί με τη σειρά της 100 εκατομμύρια δολάρια. Η δικηγόρος του Johnny Depp, Καμίλα Βάσκες, απευθυνόμενη στους ενόρκους, διεκδίκησε μια δίκη αντιμετώπιση για τον πελάτη της. Όπως ισχυρίστηκε, έχει πληγεί το ήθος του. She's come too far. She can't back down. She's lied too many times to too many people. So when Mr. Depp finally decided to fight, to clear his name by filing this lawsuit, Ms. Heard responded by making up more and more stories of more and more extreme abuse. Από την άλλη πλευρά, η δικηγόρος της Amber Heard ακολούθησε την ίδια υπερασπιστική γραμμή. Έδειξε για άλλη μια φορά τα οργισμένα μηνύματα που είχε στείλει ο Johnny Depp στην ηθοποιό. You remember that she testified about how she went, she was first called upon to actually detail all of her events of abuse in February of this year. And she went through and took the notes, took photos, took, you know, she took everything. Η Επιτροπή θα ανακοινώσει την τελική ετοιμιγορία της την Τρίτη. Τελευταία ημέρα της δίκης και πλήθος θαυμαστών περίμενα τον Johnny Depp έξω από το δικαστήριο. Εκείνος, όπως έκανε κάθε μέρα επί 1,5 μήνα, τους χαιρετούσε χαμογελαστός.